Χειρότερη. Πάμε μέγιστη. Εντάξει. Δεν θα γελαστεί, ρε έτσι. Το τζάκι είναι. Όχι ρε φίλε. Με σερβίς ψηλό ρε. Ακόμη παίζει μουσική αυτό το πράγμα ρε φίλε. Τι ωραίο. Είναι 5-12 ρε πάλι. Τι έχει βάλει μέσα. Πώς το έχει συμπιέσει ρε μαλάκα. 0,1 byte τα έχει κάνει πώς. Έλα! Πάμε. Κουράστηκες. Συμπίεσαι να χωρίς μια γίγα. Τα μεγάλα πράγματα συναντώνται. Δεν του βγαίνει άλλη φωνή, έχει το γυμναστικό σαν εκεί. Πιο μπροστά ρε! Στο μπαλάκι ρε. Ρε, χάλα στο μπαλάκι ρε. Πιο μπροστά! Μαλάκα δεν είχε άλλο μυαλό, το είχε φύγει όλο. Φαντάσου, έκανε και δεν περίμενα, το κάνει συνεχόμενα. Έκανε και ο Σάκης έτσι, έκανε και δύο έτσι. Σακίδες, παίξτε πινκ-πονγκ ρε. Πάμε, ελάτε κοντά. Ρε παίξε εκεί πέρα ρε μαλάκα! Εντάξει, κόφτε και